Νέο ξέσπασμα έχει ο ηθοποιός Γιάννης Μπέζος, κάνοντας λόγο για ανόητους, αγράμματους και ατάλλαντους ανθρώπους. Σύμφωνα με τα λεγόμενά του, δεν τον ενοχλεί αρνητική κριτική. Ζούμε σε μια εποχή του διαδικτύου όπου ο καθένας λέει ό,τι θέλει. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι μετράει κιόλας. Η Ελλάδα κάνει τους κομπιναδόρους φίρμες. Τους ανθρώπους που εργάζονται πολύ δεν τους κάνει. Αυτό είναι ένα ελάττωμα. Αλλά είναι έτοιμη να χαϊδέψει τους απατεώνες, τους κομπιναδόρους, τους πολυλογάδες, τους αρλουμπολάγνους. Είπε και πρόσθεσε πως γύρω μας υπάρχουν άνθρωποι πολύ σημαντικοί, οι οποίοι είναι αθόρυβοι. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να τους βγάλουμε όλους στο κλαρί, να τους μάθουμε, αλλά θα πρέπει να τους δίνουμε και λίγο σημασία. Μάλιστα, υπογράμμισε ότι υπάρχει μια τάση να μην δίνουμε σημασία σε ανθρώπους που έχουν ενδιαφέρον, γιατί νομίζουμε ότι αυτό δεν ενδιαφέρει την κοινωνία. Το τι ενδιαφέρει την κοινωνία είναι ένα κεφάλαιο το οποίο δεν θα γίνει ιδιαίτερα αρεστός εάν αρχίσει να μιλάει. Ο ίδιος διευκρίνησε πως μίλησε για πολύ συγκεκριμένους ανόητους, ατάλλαντους, αγράμματους και θα έλεγε ότι έχουν εισπράξει πιο πολύ από ό,τι θα έπρεπε.